Για όσους ψάχνουν ένα κινητό που δεν σπάει με τίποτα, να, το Armor 6 από την Ulefone. Είσαι νέος στο κανάλι, κάνε εγγραφή τώρα και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο. Να είμαστε λοιπόν unboxing και hands-on στο Armor 6 της Ulefone. Αυτό είναι ένα τηλέφωνο που δεν είναι για όλους και το λέω γιατί είναι ένα μεγάλο τηλέφωνο, έχει βεβαίως και μεγάλη οθόνη, αλλά όπως θα δείτε είναι προστατευμένο, έχει τα λεγόμενα bumper, έτσι ώστε αυτοί που κάνουν συγκεκριμένες δουλειές ή ασχολούνται με συγκεκριμένα sport, βλέπετε εδώ στη συσκευασία έχουμε για παράδειγμα ορειβασία, είναι ένα πολύ ανθεκτικό τηλέφωνο. Κάτι αντίστοιχο είχε βγει και από την Caterpillar, αλλά αυτό έρχεται από τη Ulefone, Armor 6, είναι με έναν MediaTek CPU, ο οποίος, να είμαι ειλικρινής, κατά τη γνώμη μου γενικώς προτιμώ Snapdragon, αλλά είναι ο MediaTek P60, οπότε δεν χάνουμε τίποτα και πρόκειται από τις κινέζικες εταιρείες για μία από τις καλύτερες και πιο ανθεκτικές συσκευές που μπορείτε να βρείτε στην αγορά. Έρχεται με Android 8.1 ωραίο, αλλά θα πάρει και την αναβάθμιση στα Pi. 5.000 παρακαλώ mAh μπαταρίας, φανταστικό. Όπως σας είπα, ο Helio P60 CPU είναι waterproof και dustproof, όπως βλέπετε έχουμε τα rating IP69K και IP68, φανταστικό για συσκευή τέτοιου βεληνικούς, τόσο χαμηλού budget, και επίσης έχουμε φυσικά Face Unlock, έχουμε Wireless Charge, πολύ καλό, 6,2 Full HD Plus Display ή αλλιώς 2246x1080, Dual Rear Camera, πίσω δηλαδή έχουμε δύο κάμερες, η μία είναι 21 MP, η άλλη 13 και φυσικά έχουμε και τη Front Face Camera, φυσικά χωρίς flash. Πάμε λοιπόν να το κοιτάξουμε. Armor 6 από την Ulefone. Να πω την αμαρτία μου, το έχω ήδη ανοίξει, δεν κρατήθηκα, αλλά έχω ανοίξει μόνο τη συσκευή για να σας πω και κάποια πράγματα πριν πάμε για το full review. Θα διαβάσουμε πάνω κάτω τα ίδια χαρακτηριστικά και εδώ στο sticker που έχει. Ένα πολύ καλό πράγμα είναι ότι έρχεται ήδη με ένα screen protector, το οποίο το διέλυσα αυτή τη στιγμή όπως το τράβηξα, οπότε ας το αφαιρέσουμε πλήρως για το review, μιας και μέσα στη συσκευασία έχουμε και άλλα reviews. Επίσης ποτέ μην βγάζετε την πρόσωψη έτσι, χρησιμοποιήστε πάντα μια ταινία. Να βρω μια ταινία για να το τραβήξω, γιατί κινδυνεύετε να γρατσουνίσετε την οθόνη. Συνήθως βέβαια για αυτή τη δουλειά θέλουμε μονοτική ταινία, ώστε να είναι δυνατή. Τώρα δεν βρήκα, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε μια απλή ταινία και έτσι αφαιρείτε το screen protector, έτσι ώστε να μην γδάρετε το κινητό σας. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Οπότε αυτό πάει για φούντο και αυτή είναι η συσκευή. Όπως θα δείτε είναι πολύ όμορφη και επίσης μου έκανε πολύ εντύπωση η ποιότητα κατασκευής. Πολύ ωραία υλικά, πολύ ωραία η αίσθηση και θα δείτε έχουμε shock proof. Αυτά είναι τα λεγόμενα bumper, πολύ καλή, πολύ δυνατό ηχείο, καλός ο αισθητήρας, όχι ο πιο γρήγορος που υπάρχει, αλλά καλός είναι. Και όπως βλέπετε έχουμε πολύ ωραία γενικά design. Επίσης στο μπροστινό μέρος θα προσέξετε, δεν φαίνεται πολύ καθαρά εδώ, θα έρθω λίγο πιο κοντά στην κάμερα για να το δείτε. Έχει κάποιες εξοχές έτσι ώστε όταν το κινητό μας πέσει με αυτή την φάτσα να είναι καλυμμένο. Πολύ πολύ καλό. Επίσης στα πλαϊνά έχουμε κάποια μεταλλική ενίσχυση, πράγμα που το κάνει τόσο ογκώδες, γιατί είναι και μεγάλη οθόνη και φυσικά και μεγάλο το κινητό. Πολύ ωραίο επίσης και το power button, πάρα πολύ ωραίο, και όπως βλέπετε Ulefone Armor 6 powered by Android. Ας το αφήσουμε να φορτώσει και ας δούμε τι άλλο έχουμε μέσα στο κουτάκι. Φυσικά το κλειδάκι για το SIM tray, το οποίο θα σας δείξω και πού βρίσκεται. Ένα ακόμα προστατευτικό για την οθόνη, πάντα φυσικά είναι καλό. Έχουμε το user manual, το οποίο είναι και αρκετά καλό μπορώ να πω, και όπως βλέπετε σας δείχνει ότι είναι dual SIM ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μία SIM και μία κάρτα, συγγνώμη. Ωραία. Αν και η συσκευή είναι ήδη πολύ μεγάλη, την εγγύησή της, το δυστυχώς αναγκαίο κακό που έχουμε πάντα, δηλαδή τον adapter από Type-C σε jack για audio, ένα Type-C σε USB-A, χρήσιμο πολύ, και το καλωδιάκι του, το οποίο θυμίζει λίγο OnePlus,
εκτός από την εσοχή εδώ που δεν είναι κόκκινη όπως της OnePlus, αλλά κατά τα υπόλοιπα ωραίο κόκκινο χρωματάκι και το charger, ο φορτιστής του δηλαδή, ο οποίος είναι μαύρος. Ωραία. Τουλάχιστον δεν είναι λευκός με κόκκινο, οπότε είναι ωραία. Και από ό,τι βλέπω 2 A quick charge δηλαδή. Επίσης έχουμε ένα εργαλειάκι, το οποίο ίσως αναρωτιέστε τι χρησιμεύει. Όσοι από εσάς έχετε ανοίξει κάποια ηλεκτρονική συσκευή, ξέρετε ότι με αυτά τα πλαστικά συνήθως ανοίγουμε όλα τα προστατευτικά. Να είμαστε λοιπόν, ζητάει κωδικό γιατί έχω βάλει ήδη και το χρησιμοποιώ για κάποιες μέρες, αλλά θα κάνω το full review σε κάποιες μέρες, θα το χρησιμοποιήσω αρκετές μέρες έτσι ώστε να έχω την πιο σωστή άποψη για να μην σας λέω παπαριές, αερολογίες. Να βάλω το κωδικό μου ένα λεπτό. Ok. Και έναρξη Android. Να είμαστε μέσα στο κινητό. Πρώτα απ' όλα να σας πω την αλήθεια, έχει πολύ ωραία οθόνη. Να ξαναβάλουμε το κωδικό μας. Ok. Και όπως βλέπετε η οθόνη του είναι πραγματικά πολύ ωραία. Ωραία φωτογραφία αυτή. Μπράβο Μίτσο. Ωραία. Ας δυναμώσουμε και την ένταση και όπως θα δείτε και πολύ δυνατή ένταση. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λούμεν είναι, αλλά πάντως είναι πολύ δυνατή σε χρώμα, σε ένταση φωτός. Κάτι που θα είναι εξαιρετικά χρήσιμο και σε όσους το χρησιμοποιούν φυσικά έξω, όχι μόνο σε δωμάτια, γιατί αυτό το τηλέφωνο, όπως σας είπα, δεν είναι τηλέφωνο γραφείου, δεν είναι τηλέφωνο σπιτιού. Είναι ένα τηλέφωνο το οποίο θα το πάρεις και θα πας έξω στην εξοχή, είτε γιατί είναι η δουλειά σου, για παράδειγμα είσαι μηχανικός, χτίστης, αγρότης, κάτι από αυτά και φυσικά δεν σε ενδιαφέρει αν η συσκευή σου πέσει κάτω, είναι πολύ ανθεκτικό στις πτώσεις, φυσικά. Το ευαίσθητο σημείο του παραμένει η οθόνη. Εδώ θα προτείνω, γιατί η προστασία δεν είναι tempered glass, αυτή εδώ ίσως και να είναι, όχι δεν είναι, θα πρότεινα να χρησιμοποιήσετε tempered glass, αλλά για όλα τα υπόλοιπα μέρη, δηλαδή αν πέσει με γωνία εδώ στην οθόνη, ίσως και να σπάσει η οθόνη, αν και είναι Gorilla Glass η οθόνη, αν θυμάμαι καλά Gorilla Glass 5, αλλά θα σας πω περισσότερα στο review, αλλά από την πίσω πλευρά και από τα πλαϊνά είναι πάρα πολύ ανθεκτικό και φυσικά αδιάβροχο. Πηγαίνοντας τώρα να δούμε ακριβώς πώς είναι η συσκευή, τι ακριβώς παρέχει δηλαδή από κάθε πλευρά. Από την αριστερή πλευρά θα δούμε ότι έχουμε ένα slot για την TF και SIM card. TF και SIM card φυσικά εννοεί memory card και SIM tray. Για να το ανοίξουμε έχει αυτήν εδώ την πλαστική προστασία και μέσα όπως θα δείτε είναι το SIM tray. Φυσικά για να το ανοίξουμε που είναι το κλειδάκι του. Ok, να είμαστε εδώ μέσα στην τρυπούλα και όπως θα δείτε είναι λίγο διαφορετικό από τα υπόλοιπα γιατί ακριβώς έχει αυτή την προστασία και βλέπετε χωράει μία SIM ή δύο SIM ή μία SIM και μία micro SD card. Έρχεται με 128 GB αποθηκευτικού χώρου και 6 GB memory card. Άμα δείτε επίσης αρκετά γρήγορος ο αισθητήρας, δεν είναι πάρα πολύ γρήγορος και καμιά φορά μπορεί να τύχει και κάποιο λαθάκι, αλλά όσο το χρησιμοποιείτε τόσο μαθαίνει, οπότε δεν νομίζω να έχετε πρόβλημα, αλλά κάνει κάποια κλάσματα δευτερολέπτου παραπάνω, ίσως από τις πιο γρήγορες συσκευές. Αν έχετε δηλαδή συνηθίσει σε Xiaomi συσκευή ή σε συσκευή OnePlus για παράδειγμα Samsung, θα δείτε μία μικρή διαφορά. Φυσικά όλα έχουν να κάνουν και με το κόστος, μιας και μιλάμε για μια συσκευή η οποία θα τη βρείτε γύρω στα 250 με 300 ευρώ. Από την κάτω πλευρά έχουμε την είσοδο για Type-C και φυσικά μιας και εδώ πάλι έχουμε την πλαστική προστασία, κάτι το οποίο φοβάμαι ότι αργά ή γρήγορα θα χαλάσει. Σας συνιστώ να χρησιμοποιείτε έναν ασύρματο φορτιστή, δηλαδή επειδή η συσκευή το υποστηρίζει, παρότι είναι τόσο πολύ καλυμμένη, έχει και wireless charging. Να βγάλουμε και το αυτοκολλητάκι των serial number, ok, να το κολλήσουμε κάπου, να το έχω για μετά, ok, ας το βάλουμε εδώ. Από την κάτω πλευρά, όπως λέγαμε, έχουμε λοιπόν την Type-C. Πηγαίνοντας από την πλευρά την δεξιά της συσκευής, έχουμε πάλι αυτή την πολύ όμορφη μεταλλική προστασία,
ανάμεσα από τα σκληρά πλαστικά και φυσικά εδώ έχουμε και κάτι γραμμένα waterproof, okay. Το power button, μεταλλικό και αυτό, πολύ όμορφο, και επίσης το volume rocker, δηλαδή το volume down και volume up, η ένταση της φωνής, πάλι μεταλλικά, πολύ ωραία κουμπάκια και φυσικά στο όλο μοτίβο της συσκευής, το οποίο είναι μεταλλικό, βγαίνει και σε ένα άλλο χρώμα, διπλό χρώμα δηλαδή, μαύρο κόκκινο. Ίσως λίγο πιο νεανικό, αυτό είναι, μπορούμε να πούμε, πιο σοβαρό σαν χρώμα. Στην πάνω πλευρά έχουμε απλά μια επιγραφή IP68 για το rating δηλαδή που έχει η συσκευή. Όπως σας είπα έχει και IP69K που πάνω κάτω είναι το ίδιο. Στην πίσω πλευρά, όπως θα δούμε, εδώ είναι ο αισθητήρας για την υπεριώδης ακτινοβολία. Έχει και μια εφαρμογή μέσα η συσκευή, ενώ η διπλή κάμερα, όπως σας είπα και προηγουμένως. Από κάτω έχουμε το flash, διπλό flash, ο αισθητήρας για τα δακτυλικά αποτυπώματα και σε αυτόν εδώ το χώρο έχουμε το ηχείο του. Το ηχείο του σε αυτή τη συσκευή είναι εξαιρετικά δυνατό. Να βγάλουμε και αυτό το αυτοκολλητάκι, ότι πέρασε το quality test. Okay. Και όπως βλέπετε γενικότερα είναι πολύ όμορφη η συσκευή. Κακά τα ψέματα, είναι μεγάλη και φυσικά είναι και πιο βαριά σε σχέση με τις υπόλοιπες συσκευές. Για του λόγου το αληθές, να φέρω λίγο ένα κινητό παρόμοιων διαστάσεων για να καταλάβετε τις διαφορές. Αυτό είναι ένα Redmi 5 Plus και αυτό είναι το Armor 6. Όπως βλέπετε πάνω κάτω ίδιες διαστάσεις, αλλά μεγαλώνει, ειδικά άμα δείτε η οθόνη είναι λίγο πιο μεγάλη στο Armor και έχουμε αυτό το μικρό notch πάνω στην οθόνη. Το chin, συγγνώμη, είναι πάνω κάτω το ίδιο, εδώ το πηγούνι του. Στα πλαϊνά πάνω κάτω είμαστε στα ίδια, όσον αφορά το bezel δηλαδή. Η διαφορά η μεγάλη είναι σε όλο αυτό το bumper που είναι γύρω γύρω και φυσικά που κάνει τη συσκευή τόσο ανθεκτική. Αυτό λοιπόν είναι και το πρώτο μας review, παρουσίαση και hands-on φυσικά στο Armor 6 από τη Ulefone. Γομάρι κινητό, δεν το συζητάω, βαρύ και μεγάλο, αλλά όπως είπαμε δεν σπάει με τίποτα ή σχεδόν τίποτα. Θα τα δούμε αναλυτικά στις επόμενες ημέρες, μιας και θα το χρησιμοποιήσω 7 ημέρες την εβδομάδα και 24 ώρες την ημέρα, δηλαδή μια εβδομάδα full θα είναι το πρώτο μου κινητό, για να δούμε ακριβώς τι ψάρια πιάνει, πόσο ακριβώς είναι πραγματικά ανθεκτικό και φυσικά πώς δουλεύει, αν έχει προβλήματα κτλ. Γιατί τουλάχιστον με την πρώτη ματιά για τα λεφτά του είναι πραγματικά πολύ καλή συσκευή, πολύ καλή πρόταση από την Ulefone. Όπως πάντα παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εάν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κλικάρετε στο μου αρέσει κάτω ακριβώς. Από την άλλη πλευρά, εάν δεν σας άρεσε, κακό δικό σας, αλλά όπως και να έχει το δέχομαι, δεν μου άρεσε, διαλέξτε το κάτω ακριβώς, no problem. Αλλά μην ξεχάσετε να εγγραφείτε σε αυτό το φανταστικό κανάλι, προσφέρει πάντα τα καλύτερα. Ακολουθήστε με σε όλα τα κοινωνικά δίκτυα στο ίντερνετ, είμαι στο Reddit, στο Facebook, στο Instagram. Δεν το λέω πια το Google+, μου είπαν πάει τετέλεστε, οπότε no worries. Και φυσικά έχουμε και το website dimitrology.com και dimitrology.gr μόνο για τους Έλληνες και θα τα ξαναπούμε όπως πάντα στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο.